Ω μάνα μου. Ου μαλάκα. Oh shit. Λοιπόν, παιδιά, μόλις έκανε σεισμό, δεν ξέρω πόσο, κούνησε αρκετά, εγώ τρόμαξα, έριξε κάτω αυτό το γαλματίδιο. Το γαλματίδιο το έριξε κάτω, το ρολόι το έριξε κάτω, το ρολόι δεν δουλεύει, πρέπει να έχει φύγει η μπαταρία. Αυτό το είχαμε στη βιβλιοθήκη εδώ και το γαλματίδιο ήταν εκεί πάνω. Το γαλματίδιο ήταν εκεί πάνω και έπεσε κάτω. Και τα κομμάτια τα έχει φέρει εδώ πέρα, άλλο εκεί, έχει πετάξει, και άλλο εδώ.